Ο τελευταίος είναι ή τυχερός ή άτυχος. Εγώ είμαι άτυχος, γιατί λίγο πολύ έτσι μου είπα να περιορίσω και τον χρόνο μου. Θα προσπαθήσω μέσα στο λίγο χρόνο που έχω να σας πω μερικά πράγματα και θα αναφερθώ και θα προσπαθήσω να σας χαλαρώσω. Να σας χαλαρώσω, να σας μεταφέρω μετά όλες τις ωραίες και πολλές ομιλίες. Να σας χαλαρώσω λίγο, είναι και η τελευταία ομιλία, έτσι να ξεκουραστείτε. Θα σας μεταφέρω στην κεντρική Ελλάδα, σε ένα ορεινό χωριό, στην Ανάβρα Αλμυρού Μαγνησίας. Ένα χωριό καθαρά κτηνοτροφικό, ένα χωριό που όλοι είναι βοσκοί, ασχολούνται με την κτηνοτροφία και μάλιστα ελεύθερης βοσκής, με τη βιολογική κτηνοτροφία. Ένα χωριό που, θα έλεγα, πριν λίγα χρόνια, αν συνέχιζε τη ζωή του, δεν θα υπήρχε. Άρα θα μιλήσω για το δημόσιο, για το δημόσιο τομέα. Και θέλω και λίγο να ακουστεί η φωνή μου, μιας και ακούσαμε τον πρόεδρο, τον κύριο Μπακούρη, να λέει για τα τόσα κακά που συμβαίνουν και συμβαίνουν, αλλά εγώ δεν ανήκω σε αυτή την κατηγορία των ανθρώπων που διαχειρίζονται τα κοινά. Δεν είμαι λαδιάρης με άλλα λόγια, έτσι να το πω πολύ λαϊκά, επιτρέψτε μου αυτή την έκφραση. Πώς είναι σήμερα η Ανάβρα. Η Ανάβρα σήμερα είναι ένα χωριό των 600 και πλέον κατοίκων. Όταν πήγα εκεί ήταν 300. Ένα χωριό απομακρυσμένο από το αστικά κέντρα, από τη Λαμία 44, από το Βόλο 83, στο νομό Μαγνησίας ανήκει η Ανάβρα, είναι ψηλά στα βουνά της Γούρας, της Όθριος. Σήμερα οι 300 κάτοικοι περάσαν τους 500. Είναι κάτι σπάνιο. Είναι φαινόμενο για τα ελληνικά δεδομένα σε ένα απομακρυσμένο χωριό να αυξάνεται ο πληθυσμός. Νομίζω θα σας κρατήσει τον ενδιαφέρον όλους και θα χρησιμοποιήσω όλο τον χρόνο μου που έχω στη διάθεσή μου. Λοιπόν, το χωριό αυτό πώς είναι σήμερα. Το χωριό αυτό έχει 0 ανεργία, σπάνιο για την Ελλάδα, 0 εγκληματικότητα, έχει πολύ ωραία σχολεία, έχει έργα υποδομής, έχει αποκαταστήσει έργα υποδομής, έχει ασχοληθεί με την πράσινη ανάπτυξη, έχει αναπτύξει πολλά έργα που έχουν σχέση με την πράσινη ανάπτυξη και έτσι θα σας τα πω πολύ σύντομα όλα αυτά. Να ξεκινήσω όμως πώς ήταν η κοινότητα που βρήκαμε. Η κοινότητα ήταν 30.000 ένα χωριό, παραμελημένο, με τσίγκια, με ξύλα. Έτσι είχαν δημιουργήσει μια κατάσταση γύρω από τον οικισμό, χωρίς δίκτυο ίδρευσης. Το νεράκι κυλούσε στον δρόμο και πήραν τα μικρά παιδιά, χωρίς εσωτερική οδοπία, χωρίς σύνδεση με το νομό Μαγνησίας, χωματόδρομο και δεν υπήρχε μέσω Λαμίας, πηγαίναμε όσοι ξέρετε, δεν πηγαίναμε απευθείας. Μια κατάσταση απελπιστική. Και μέσα σε όλα αυτά συζούσαν 300 βοσκοί, 300 ντόπιοι, με 30.000 ζώα. Μέσα στον οικισμό. Πάνω ο βοσκός, κάτω τα ζώα. Κάτω η οικογένεια, δίπλα τα ζώα. Δεν κυκλοφορούσε τίποτα. Φτωχό χωριό και όπως πήγαινε μαθηματικά θα διαλυόταν. Τότε λοιπόν, επειδή εμένα ήταν και το χωριό μου και τα αγαπούσα και το πονούσα, πρωτοστάτησα και ξεκίνησα από την Αθήνα, γιατί ζούσα στην Αθήνα, μαζί με κάποιους φίλους, χωρίς κόμματα, χωρίς τίποτα. Να πάμε, να βοηθήσουμε και βάλαμε ψηφιότητα. Μας εκλέξαν, δεν καταλάβανε κτηνοτρόφοι τι έγινε. Ναι, δεν καταλάβανε, μας εκλέξαν. Πρέπει να σας πω και έχει σημασία εδώ. Δεν με ήθελε κανένας. Κανένας του συγγενείς μου. Με θεωρούσαν ξένο, έτσι λένε στην επαρχία. Ένας που δεν ζει εκεί είναι ξένος. Λοιπόν, πήγα και εδώ είναι ένα λεπτό σημείο, η αξιοπιστία που ακούστηκε από πολλούς προηγουμένως. Αυτά που λες να τα κάνεις. Και εγώ και οι συνεργάτες μου, αυτά που λέγαμε, τα κάναμε. Και πολύ γρήγορα αποκαταστάθηκε η εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μας. Πιστεύει κανείς σήμερα στα δύο μεγάλα κόμματα, έχει κανείς εμπιστοσύνη στους βουλευτές και στους προηγούμενους και σε αυτούς? Κανένας. Γιατί είναι αναξιόπιστοι. Άλλα μας είπαν και άλλα μας κάναν. Εμείς λοιπόν εφαρμόσαμε ένα άλλο μοντέλο ανάπτυξης. Λέμε θα τους πούμε 1, 2, 3, τους κάναμε 13. Άρα η πρώτη τετραετία ήταν αυτή που αποκτήσαμε την μεγάλη εμπιστοσύνη των κατοίκων του χωριού και μας δώσαν τη δυνατότητα να κάνουμε και άλλα έργα που θα σας πω, τα οποία είχαν και πολιτικό κόστος και άλλοι δήμοι και άλλοι ΟΤΑ στην Ελλάδα δεν μπορούν να τα κάνουν εύκολα. Το πρώτο όμως που θέλω να σας πω είναι ότι το σοβαρότερο πρόβλημα
που είχαμε να φύγουν τα ζώα έξω από το χωριό, να απελευθερωθεί ένα χωριό, ένας οικισμός. Γιατί πώς διαφορετικά θα μπορούσε να κάνεις άλλα έργα και να αλλάξει η ποιότητα ζωή αυτών των ανθρώπων. Αφού εκλεγήκαμε, καθίσαμε κάτω, είχαμε όραμα, είχαμε κέφι, είχαμε μεράκι, θέλαμε να προσφέρουμε, δεν λέγαμε τι θα βγάλουμε, δεν βλέπουμε το προσωπικό μας συμφέρον και καθίσαμε, ιεραρχήσαμε, διαφαθμίσαμε τα προβλήματα και ξεκινήσαμε. 2 ήταν τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Ανάβρας. Γιατί έτσι ο κάθε κοινοτάρχης ή ο κάθε δήμαρχος πρέπει να δουλεύει σε αυτή την κατεύθυνση. Η Ανάβρα δεν έχει λιμάνια και λιμνοβραχίονες, έχει 2 συγκριτικά, είχε την κτηνοτροφία που αποτελούσε και την οικονομική ζωή και το βασικό στοιχείο της Ανάβρας. Να ξέρετε, σήμερα η Ανάβρα είναι ένα από τα μεγαλύτερα, αν όχι το μεγαλύτερο οικονομικό κέντρο, επαρχιακό κέντρο. Τα έσοδα σήμερα των κατοίκων είναι της πιο μικρής νοικοκυριού 30.000 μέχρι 150.000. Ένα μέσο όρο καθαρά 60.000 ευρώ οικογένεια και περισσότερα. Γι' αυτό μίλησα για το μεγαλύτερο οικονομικό κέντρο. Πώς έγινε αυτό? Πριν από αυτό όμως να σας πω πώς φύγουν τα ζώα. 30.000 ζώα. Εκλεγήκαμε, καθίσαμε, διαβαθμίσαμε τα προβλήματα και λέμε να ασχοληθούμε πρώτα με την κτηνοτροφία. Δεν μπορούσαμε, είχαμε λόγους να τους διώξουμε έξω από το χωριό, να εφαρμόσουμε νόμους κτλ. Όμως δεν το κάναμε, γιατί ένα χωριό που δεν θα υπήρχαν άνθρωποι, ό,τι και να κάναμε, δεν είχε αξία. Εμείς θέλαμε και αυτοί να μείνουν και οι νέοι να μείνουν και να έρθουν κι άλλοι. Και το πετύχαμε. Δημιουργήσαμε 3 κτηνοτροφικά πάρκα. Κτηνοτροφικά πάρκα λέγονται σύνολο κτηνοτροφικών μονάδων μακριά από το χωριό. 120 ευρώ 4 στρέμματα τους παραχωρήσαμε για να μπορούν να κάνουν μετεγκατάσταση από το χωριό έξω. Για να μπορέσουν να κτίσουν σύγχρονες κτηνοτροφικές μονάδες. Το κάνανε και πολύ γρήγορα να σας το πω, μέσα σε ένα χρόνο μετά από 23 λαϊκές συνελεύσεις κουβέντα, όλοι οι κτηνοτρόφοι, τα 30.000 ζώα, που ήταν 5.000 αγελάδες, αν γίνονται 8, 15.000 γιδοπρόβατα και 5.000 χειρομητέρες. Αυτό ήταν το κεφάλαιο το ζωικό της Ανάβρας, που αποτελεί και το 25% του νομού Μαγνησίας. Μεταφερθήκαν όλα τα ζώα εκεί, για την κτηνοτροφία. Στη συνέχεια, τα λέω γρήγορα και δεν γίνεται αλλιώς. Μπορέσαμε και τους βάλαμε στη βιολογική κτηνοτροφία. Δεν ήταν δουλειά της τοπικής, του ΟΤΑ, του Προέδρου να τα κάνει αυτά. Το κάναμε όμως γιατί θέλαμε να τους βοηθήσουμε. Και έτσι μετά από ομιλίες τους μπάσαμε όλους, τους βάλαμε στη βιολογική κτηνοτροφία. Και έτσι αυξήθηκε και το εισόδημά τους. Κάναν καινούρια πεμνιοστάσια, ξεκουραζόταν, αποκτήσαν και άλλα έσοδα. Και έτσι πέραν την απλή επιδότηση, τη βιολογική επιδότηση, σπανίας, φυλής κτλ. Άρα την κτηνοτροφία, αυτό που είχαμε να κάνουμε και το κάναμε, και ένα σύγχρονο σφαγείο. Και κάναμε ένα σφαγείο, μια μικρή κοινότητα ορεινή, σύγχρονο, το οποίο από το 2000 που ξεκίνησε μέχρι σήμερα δεν έκλεισε. Διαθέτει HASP, ISO, βιολογική γραμμή και κωδικό ΕΟΚ. Όλη η Μαγνησία της Ανάβρας έχει μείνει μόνο. Και είναι εργαλείο. Άρα η κτηνοτροφία ολοκληρώθηκε. Η ζωή των ανθρώπων άλλαξε. Πάμε τώρα να δούμε τι άλλο είχαμε να κάνουμε. Κατά τομείς. Σας είπα ότι 2 ήταν τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Ανάβρας. Η κτηνοτροφία και το περιβάλλον. Πάντα ό,τι κάναμε, το κάναμε με σεβασμό στο περιβάλλον. Πιστεύαμε και πιστεύω προσωπικά ότι μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη με σεβασμό στο περιβάλλον. Δεν είμαι από τους ανθρώπους, παρόλο ασχολιόμουν, είχα και οικολογικές ευαισθησίες, να μην κάνουμε τίποτα. Χρειαζόταν κάποια πράγματα να γίνουν. Η κτηνοτροφία ολοκληρώθηκε. Άλλοι τομείς. Είχαμε το θέμα του χωριού μέσα, να συνδέσουμε το χωριό αμέσως με την επαρχία, να κάνουμε δρόμους με άσφαλτο, σύγχρονος, με σήμανση, όλα αυτά. Να κάνουμε εσωτερική οδοποιία. Να κάνουμε στο κέντρο του χωριού ένα διόροφο πάρκινγκ. Το έδειξε εδώ πολύ γρήγορα. Διόροφο και πάνω αίθουσα πολλαπλών χρήσεων. Να κάνουμε 2 αίθουσες όπως είναι αυτή. Έχουμε μια μεγάλη αίθουσα των 100 και μια των 300 ατόμων. Για να μπορούμε να συζητάμε εξοπλισμένοι πλήρως, με προτζέκτορες, με όλα. Υπάρχει, πέρα από εκεί, κάναμε πλατείες και πλατώματα με κρίνες, με βρύσες. Και κάναμε και πάρα πολλούς αναμορφώσεις μέσα στο χωριό τους, ώστε να σου δίνει και την αίσθηση να υπάρχει και μια αισθητική. Γιατί αυτό έλειπε από την Ανάβρα. Να προχωρήσουμε. Θέλω να κάνω μια παρένθεση εδώ για να πω ότι όλα αυτά και αυτά που θα σας πω επιτροχάδεν στη συνέχεια γίναν από 3 ανθρώπους βασικά. Εκτός από μένα, από μία και μοναδική κοινοτική υπάλληλος που βρήκα, και κύριε Μπακούρη, αυτή ήταν πολύ άξια κοπέλα, δούλευε και προσέφερε όλα
όλη τη γραμματιακή υποστήριξη αυτά τα χρόνια την έβγαλε σε πέρα μόνη της. Άρα μία γραμματέας, δεύτερος εγώ και το τρίτο πρόσωπο ήταν η γυναίκα μου, η οποία ήταν καθηγήτρια στην αρχιτεκτονική, στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, πρώτη βαθμίδα και μας βοηθούσε χωρίς χρήματα, αμυστή. Το Κοινοτικό Συμβούλιο κάθε τετραετία την προσλάμβανε αμυστή στην καιρότητα, χωρίς χρήματα. Και έκανε όλες τις αρχιτεκτονικές μελέτες που υπήρχαν και επέβλεπε και όλα τα έργα. Πέρα από τη συντροφική στήριξη που παρήχε και σε μένα τον ίδιο. Άρα τα τρία πρόσωπα... Λοιπόν, θα συνεχίσουμε, δεν θα αργήσουμε. Λοιπόν, υποδομές τα είπαμε. Βέβαια, στις υποδομές να προσθεθεί και όλα αυτά που γίνανε, έτσι. Η Ανάβρα έχει όλες τις υπηρεσίες, εκείνες που χρειάζεται και θα τις ζήλευε και κανένας μιας μεγάλης επαρχιακής πόλης. Λοιπόν, διδακτήρια. Δεν είχαμε σχολεία. Τι έπρεπε να κάνουμε σχολεία. Τα παιδιά πηγαίναν δίπλα στο γραφείο μου τα είχα. Το καταλαβαίνετε, μικρά παιδιά, να τα έχεις δίπλα στο γραφείο σου. Παραχώρησε, δεν είχα γραφείο να καθίσω. Δίπλα, εκεί κάναν μάθημα. Με αρχιτεκτονικές μελέτες δωρεάν στην κοινότητα, που τους προσέφερε η Μάχη Καραλή, που είναι και η γυναίκα μου, κάναμε 2 σύγχρονα διδακτήρια. Τι κάναμε όμως. Επειδή οι δάσκαλοι το χειμώνα, από τη Λάρισα, από το Βόλο, από τη Λαμία, με χιόνια, γιατί μιλάμε μια κοινότητα που είναι στα 1000 μέτρα υψόμετρο. Δεν μπορούσαν να έρθουν οι δάσκαλοι. Τι κάναμε. Κάναμε και σπίτι των δασκάλων μέσα. Οπότε, φως, νερό, τηλέφωνο, ενίκιο δεν πληρώναν. Και έτσι είχαμε μόνιμα τους δασκάλους στο χωριό και τους έχουμε. Καταλαβαίνετε, έτσι πρέπει να λειτουργείς. Δεν γίνεται αλλιώς να λύσεις προβλήματα, όλα λύνονται. Ώρα που να τα πετύχεις. Λοιπόν, 2 διδακτήρια. Τώρα φέτος εφαρμόζουμε το ψηφιακό και τους νέα μοντέλα του πίνακα κτλ. Διαδραστικό πίνακα, μπράβο, το είπατε. Και πάμε τώρα στην υγεία. Υγεία, δεν είχαμε γιατρό. Τρέξαμε, κάναμε άγωνο το αγροτικό ιατρείο. Όλα γίνονται, σας λέω. Εμπνέομαι από μια αισιοδοξία και εμπειρία μου τόσα χρόνια, σας τη μεταφέρω όπως μπορώ να τη μεταφέρω, τόσο γρήγορα. Γιατρό. Κάναμε άγωνο το αγροτικό ιατρείο, που σημαίνει παίρνει ο γιατρός που είναι στην Ανάβρα 75% πάνω στο μισθό του. Άρα ένα κίνητρο. Το δεύτερο, κάναμε κτίριο αγροτικό ιατρείο και κάναμε σπίτι γιατρού. Για να μένει και αυτό στην Ανάβρα, να μην φεύγει. Άρα όλοι... Είπα να σας χαλαρώσω, άλλαξα και το στυλ της ομιλίας, λέω να τα πω και γρήγορα. Ο γιατρός μόνιμα στην Ανάβρα φεύγει κάνα Σαββατοκύριακο, τώρα μας ήρθε ένας από την Εύβοια, παντρεμένος ο άνθρωπος, λέει να φεύγω κάνα Σαββατοκύριακο, βγαίνω στην Εύβοια. Γιατί του λέμε θα γίνεται γι' αυτό. Βέβαια, κάνουμε προληπτική ιατρική σε τακτά χρονικά διαστήματα για τους δημότες του χωριού. Ορθοδοντική, τα πάντα. Έτσι. Για να γίνονται. Υπάρχει το πρόγραμμα το οποίο πήραμε, το πρόγραμμα βοήθεια στο σπίτι. Λειτουργεί και αυτό στην Ανάβρα. Έτσι. Και από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά την υγεία, να πω, είχαμε κάνει χιτά από τους πρώτους στην Ανάβρα. Τώρα πάμε Αλμυρό με την κατάσταση και τα λοιπά που άλλαξαν τα συστήματα. Είχαμε κάνει ένα μικρό χωριό. Και το τελευταίο άφησα να σας πω, πραγματικά δεν ξέρω κάποιοι, το θεωρώ έκπληξη και για τον εαυτό μου. Δεν πίστευα ποτέ θα το κάνω. Ολοκληρώνεται. Για αυτούς που θα μείνουν στην Ανάβρα τους ηλικιωμένους και δεν έχουν παιδιά, πού θα πάνε, θα φύγουν. Αγοράσαμε ένα σύγχρονο κτίριο και με τα σχέδια που κάναμε θα γίνει ένα σύγχρονο γυροκομείο. Ένα σύγχρονο Hilton. Δωμάτια Hilton και Continental θα έχει. Έχει 4 λεπτά. Λοιπόν, αθλητισμός, 2 γήπεδα, ολυμπιακού τύπου με χόρτο, για να παίζουμε, έχουμε και μια ομαδάρα εκεί που παίζει πρώτη κατηγορία. Οι κτηνοτρόφοι πετάνε. Να δείτε τους κτηνοτρόφους, τώρα που βάλαμε ίντερνετ δωρεάν, έτσι. Γυρίζουν από τα πρόβατα, βάζουν το λάπτοπ και πάνε, τους βλέπεις, ήταν χάρμα ιδέστητα να τους βλέπεις. Λοιπόν, δεν φεύγει. Βλέπετε, δεν φεύγει κανένας. Τι να κάνω, να, έχω και 3 λεπτά ακόμα. Λοιπόν, αθλητισμό.
Πάμε πολιτισμό και θα κλείσουμε με την πράσινη ανάπτυξη, που νομίζω αξίζει να το ακούσατε, γιατί εκτός των άλλων είδαμε και την πράσινη ανάπτυξη, άρα πόσοι μπορούν και μπορούν πάρα πολύ να ασχοληθούν με αυτό και να μην ασχολούνται οι δήμαρχοι και οι κοινοτάρχες με άλλα θέματα. Και να πω και κάτι που δεν το είχα στο πρόγραμμα, μου ήρθε τώρα. Και να μην διαμαρτύρονται ότι δεν υπάρχουν λεφτά. Εκτός, τώρα δεν μιλάμε για αυτό το χρόνο που είναι ο χρόνος της κρίσης, έτσι, που μας έχουν αφέμαξει, έτσι, μας έχουν λιώσει τελείως τα οικονομικά μας. Μιλάμε για πριν. Λεφτά υπήρχαν πάντα. Είναι άλοθη των συναδέλφων μου δημάρχων να λένε δεν υπάρχουν λεφτά. Και σας λέω κάτι απλό. Όταν εκλεγόμαστε, έχουμε δύο κουμπαράδες. Έναν από εθνικούς πόρους, που σου λέει πάρτε με το συμβούλιο σου να το διαχειριστείς για μελέτες, για έργα και οτιδήποτε άλλο θέλεις. Και ένας άλλος κουμπαράς που λέγονται ευρωπαϊκά προγράμματα, ΕΣΠΑ σήμερα. Σήμερα που λύγει η θητεία μας, σε λίγους μήνες, το κουμπαρά που μας είχαν, που λέει η Άννα Άβρα δικαιούται 4 εκατομμύρια, ο Ελμυρός 5, ο Βόλος 6, 7, ξέρω εγώ. Κανένας δεν τα έχει απορροφήσει εκτός της Ανάβρας. Παρακαλώ. Άρα, γιατί να διαμαρτύρονται κάποιοι ότι δεν υπάρχουν λεφτά? Εγώ είμαι της άποψης ότι πρέπει στην κάθε εξουσία να διαμαρτυρόμαστε, έτσι. Η εξουσία είναι πάντα αντεργατική, είναι έτσι εξορισμού. Να παλεύουμε. Αλλά να μην λένε κάποιοι συνάδελφοι δήμαρχοι ότι δεν υπάρχουν λεφτά. Έτσι. Αυτοί να στρώσουν τον κόλλο τους, συγγνώμη, για να δουλέψουν, για να βγάλουν τα λεφτά. Σας το λέω πολύ λέγκα. Λοιπόν, τελειώνω, έχω 1 λεπτό. Και τώρα, πολιτισμό. Στα γρήγορα έχω 1 λεπτό. Πολιτισμό. Λοιπόν, τι κάναμε για τον πολιτισμό? Ένα σύγχρονο λαϊγραφικό μουσείο κτηνοτροφικής ζωής που θα το ζήλευε και μια μεγάλη πόλη. Κάναμε εκδόσεις χαρτών του χωριού και άλλων που έχουμε εκεί. Εκδώσαμε την ιστορία του χωριού μας, έτσι. Και μέσα στο πάρκο που θα πω στη συνέχεια έχουμε ένα κέντρο πληροφόρησης. Φιλοδοξούμε να το συνδέσουμε με όλα τα μουσεία του κόσμου, να μας δίνει και να παίρνει πληροφορίες για το νερό και για το κτηνοτροφία και περιβάλλον που μας ενδιαφέρει. Και πάμε τέλος στην πράσινη ανάπτυξη. Από ό,τι βλέπετε, αξιοποιήσαμε τα συγκρατικά πλεονεκτήματα που είχε ο τόπος μας, κτηνοτροφία και περιβάλλον. Πράσινη ανάπτυξη. Πρώτο έργο. Τι είχαμε? Όταν λέω περιβάλλον, είναι ο αέρας, τα νερά, η φύση, τα πάντα. Αιωλικό πάρκο. Από τους πρώτους είχε αποκατασταθεί η εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μου, σας είπα, από την πρώτη τετραετία. Αυτά που έλεγα τα έκανα και έκανα και περισσότερα και μου δώσαν τη δυνατότητα να κάνω και πράγματα απίστευτα. Αιωλικό πάρκο χωρίς να υπάρχει καμία διαμαρτυρία. Σε ένα κτηνοτροφικό χωριό, σε ένα ορεινό χωριό που ξεσηκώνεται θύελλα διαμαρτυρών, αν ήταν αλλού να γίνει. Κάναμε το πρώτο αιωλικό πάρκο στη Θεσσαλία. 1650 υψόμετρο, 17 ΜΒ, θα μπορούσαν 13.000 νοικοκυριά υπό καλές συνθήκες να πάρουν ρεύμα, έτσι. Έχει έσοδα η κοινότητα, υπάρχουν θέσεις εργασίας, αλλά η κοινότητα Ανάβρας έχει 0 ανεργία. Παίρνουν από αλλού να πάνε, γιατί έχουμε συμφωνία, οι υπάλληλοι θα δουλεύουν από την κοινότητα. Δεν υπάρχουν εκεί ηλεκτρολόγοι. Και είναι σε εξέλιξη άλλα 2 αιωλικά πάρκα, άρα σύνολο 3. Και θέλω να το πω εδώ, ότι οι δημότες, οι κάτοικοι της Ανάβρας, σε 1-2 χρόνια δεν θα πληρώνουν καθόλου ρεύμα. Με τον τελευταίο νόμο απαλλάσσεται το 1/3 των εσόδων του αιωλικού πάρκου εκπίπτει από τα τιμολόγια των κατοίκων του χωριού. Δεν θα πληρώνουν πάρκινγκ. Δεν πληρώνουν κλειστό γυμναστήριο, που δεν σας το είπα. Έχουμε και κλειστό γυμναστήριο. Και δεν θα πληρώνουν και θέρμανση με το έργο που θα σας πω. Θα πληρώνουν ένα 30% αυτών που θα ήταν να κάνουν. Άρα το πρώτο αιωλικό πάρκο, απορρίπανση στην ατμόσφαιρα και όλα τα καλά. Δεύτερο, ένα από τα πιο ωραία περιβαλλοντικά πολιτισμικά πάρκα. Έχουμε το περιβαλλοντικό πολιτισμικό πάρκο Γούρας, της Ανάβρας. Υπάρχει site να μπείτε, Γούρα Πάρκ. Λοιπόν, να το δείτε τι να σας δείξω. Λοιπόν, αυτό το πάρκο επεκτείνεται από τις πηγές της Ανάβρας, εξού και το όνομα της Ανάβρας, και σε μήκος 2 χιλιόμετρων, περιφραγμένος χώρος. Έχει μέσα νεροτριβές, γι' αυτό μιλάμε για πολιτισμικό πάρκο. Απ' την άλλη πλευρά το περιβαλλοντικό είναι γιατί έχει ένα χώρο ιδιαίτερου φυσικού κάλους. Έρχονται πάρα πολλά σχολεία από όλη την Ελλάδα και το επισκέπτονται. Έτσι. Έχει μέσα κέντρο πληροφόρησης, έχει μέσα παιδικές χαρές για μικρούς και μεγάλους, διαδρομές, για αμαία και όλα αυτά. Έτσι. Και αυτό μπορεί να αποδώσει έσοδα στην κοινότητα. Έγινε από ένα σύνολο
με επικεφαλή στη γυναίκα μου μελετών, μουσεολόγο, αρχαιολόγο, μηχανικό, δασολόγο, αρχιτέκτονα κτλ. Αυτό είναι το δεύτερο έργο που έχει σχέση με την πράσινη ανάπτυξη. Πρέπει να σας πω, όλοι οι κάτοικοι του χωριού ασχολούνται με πράσινο επάγγελμα. Έτσι, οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι στα βουνά ήταν. Απλώς δεν ξέραν μέσα στη φύση. Δεν γνωρίζαν την αξία της φύσης. Λοιπόν, τρίτο έργο. Ένα μικρό υδροελεκτρικό, δημοπρατήθηκε πρώτη φάση και ολοκληρώνεται. Άρα καλύπτουμε τον αέρα, το νερό, την υδροκίνηση, το περιβάλλον, το περιβαλλοντικό και σε εξέλιξη είναι ένα καινοτόμο έργο, πρωτοπόρο, μοναδικό στην Ελλάδα, είναι η τηλεθέρμανση. 2 λόγια και κλείνω, έτσι. Νομίζω 0. Κλείνω, αν μ' ακούν δεν φεύγει κανείς. Έκανε. Λοιπόν, τι είναι τηλεθέρμανση? Είναι θέρμανση από μακριά. Στην Ελλάδα, Κοζάνη Πτολεμαΐδα με λιγνίτη και πετρέλαιο. Δυστυχώς που ρηπαίνουν, που υπάρχει μεγάλη ρήπανση. Η μελέτη που μας την έκανε το ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας θα εγκατασταθεί έξω από το χωριό ένας κεντρικός λέβητας και ένα μεγάλο καζάνι, το οποίο τι θα καίει η βιομάζα, τι θα είναι κοπριές των ζώων. Επειδή ρηπαίνουν τα ρέματα, σκεφτήκαμε 2 επιλογές είχαμε. Ή να κάνουμε κομποστοποίηση, που δεν την κάναμε, ή τηλεθέρμανση. Τα μαζεύουμε λοιπόν όλες τις κοπριές των ζώων, είναι και βιολογικές, συν τα κλαριά των δέντρων, που και αυτά με τις μύκητες εμποδίζουν την ανάπτυξη των δέντρων. Στα δέντρα μόνο τα φύλλα είναι αυτά που προσφέρουν δροσιά και μεγαλώνει το δέντρο. Λοιπόν, άρα κλαριά δέντρων και κοπριές γίνεται μια επεξεργασία και είναι η βιομάζα, η καύση μήλη. Ζεσταίνεται το καζάνι, κυκλοφορούν αγωγοί μέσα στο χωριό και όλα τα σπίτια συνδέονται με το δίκτυο. Και όλη η Ανάβρα, όλα τα σπίτια θα έχουν όλο το χειμώνα, όλο το 24ωρο ζεστό νερό και θέρμανση. Και θα πληρώνουν το 70% λιγότερο από αυτά που πλήρωναν. Και αν συνέχιζα να είμαι εκεί κοινοτάρχης, θα τους το δίναμε και αυτό δωρεάν. Εγώ είναι η τελευταία μου τετραετία, δήλωσα ότι δεν θέλω να είμαι υποψήφιος κτλ. Άρα οι αναβριώτες θα έχουν πάρα πολύ καλά. Και τελειώνω με αυτό που με προκάλεσε ο Πάγκαλος. Πέρυσι μου δώσαν το βραβείο κοινωνικής προσφοράς και με προκάλεσε να πω 2 λόγια ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας. Δεν υπάρχει μυστικό. Είναι αυτονόητο. Με κλέξαν κάποιοι και όσους εκλέγετε για να δουλέψουμε, να λύσουμε όσο δυνατόν προβλήματα μπορούμε. Την ευθύνη αυτών και την ικανότητα που εκλέγουν την έχετε κι εσείς και εμείς όλοι αυτούς που εκλέγουμε. Θα πρέπει να εκλέγουμε τους άξιους ανθρώπους, έτσι, και τους ικανούς. Και μου λέει, πες τι στοιχεία πρέπει να έχει άλλα. Και θυμάμαι, του είπα το εξής. Θα πρέπει αυτός που εκλέγεται να μην αποσκοπεί στο προσωπικό του συμφέρον. Και το καταλαβαίνετε όλοι τι θέλω να πω. Αυτό που σας είπα πριν, να μην είναι λαδιάρης. Δεύτερο, να μην αποσκοπεί και στοχεύει στην δόξα της καρέκλας του Δημάρχου και στην ανέλυξή του να πάει κάπου αλλού. Ένα τρίτο σημείο είναι ότι από τη στιγμή που εκλεγεί, εγώ δεν κατέβηκα με κανένα παράταξη και κανένα κόμμα. Παρέα ανθρώπων είμαστε με κέφι, όρεξη και μεράκι και κάναμε αυτά και προσφορά. Από τη στιγμή που εκλεγεί όποιος δήμαρχος, να ασχοληθεί μόνο με τα καθήκοντα και τα προβλήματα του τόπου που τον εξέλιξαν και να μην υπηρετεί κανένα κομματικό χώρο. Αυτά είναι τα σημεία, νομίζω, τα οποία πρέπει να έχει ένας εκλεγμένος δήμαρχος. Τελειώνοντας, και αυτό. Άρα, μιλάμε για ένα χωριό το οποίο έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Οι άνθρωποι ζουν καλά, πολύ καλό εισόδημα και το τελικό συμπέρασμα που θα έλεγα είναι το εξής. Όλα γίνονται. Δεν υπάρχει τίποτα ακατόρθωτο. Σας ευχαριστώ.